ήταν τα χάλια της Φολέγανδρος. Η Φολέγανδρος ήταν τόπος εξορίας από αρχής χτίσεως κόσμου. Όλοι οι κατάδικοι, όλοι οι κλέφτες, όλοι οι ληστές από εδώ περάσαν. Όποτε γίνονταν δικτατορία και μάζευαν οι διαλύτες, εδώ τις στέλνουν. Αυτή ήταν κατά του χριστιανισμού. Και γίνει και φασαρία εδώ. Κατεβάζαμε εδώ, έχουμε ένα έθιμο. Το Πάσχα να κατεβάζουν την εικόνα από εκεί πάνω, την Παναγία, και να την γυρνάνε σε όλο το νησί. Αυτοί το λοιπόν σταματήσαν εδώ στην Πούντα και ημουζώσανε την εικόνα και όλοι. Και εκεί γίνει και ένα μεγάλο πατήρι, φασαρία. Ναι, εδώ που έχει ο Πόντιος, εδώ γίνει και η φασαρία. Μάλιστα σκότωσαν και ένα. Γιατί ήταν λίγη η αστυνομία και πολλοί αυτοί. Και είχαμε χρήση όπλου ένα σκορπουλάκια και σκότωσαν ένα. Πολύ στιγμή. Κι αν συλλογιστεί κανείς και ήταν η 1η Μαΐου, θα απορρίσει για την τρομακτική αυτήν μεταβολή. Ήταν η ημέρα η απειλούσα το χύσιμο του αίματος, τα συγκρούσεις των ανθρώπων μεταξύ των, η απειλούσα ταραχάς, η απειλούσα την διατάραξη της τάξεως και την ησυχία της κοινωνίας. Στο καθεστώς αυτό της 4ης Αυγούστου, ο εργατοϊπαλληλικός κόσμος της Ελλάδος είναι αναπόσπαστα συνδεδεμένος. Την πατρίδα, την καλή ιστορική, η απόμπινες εκκλήτα, ωραία ελληνική. Η ΕΟΝ έγινε κατευθείαν, δηλαδή με το 36, 37 δημιουργήθηκε αυτή η κατάσταση. Καταρχήν μπήκα το 36, με βάλανε η αστυνομία, με κάλεσαν να φορέσω την ΕΟΝ, τη στολή της νεολαίας του Μεταξά, δεν τη φορήσα. Και με βάλανε, δεν ξέρω, μερικές μέρες μέσα. Και μου δώσανε και ξύλο κιόλας. Ήταν οι φαλαγγίτες, ο Μεταξής είχε κάνει τα τάγματα εργασίας, τα λέγανε, τα τάγματα εφόδου, υπήρχανε που φοράγανε κάτι στολές, χακί στολές, με ένα τσεκούρι στην πλάτη. Το θυμάμαι ακόμα τον έναν που ήταν και στη γειτονιά μας, γιατί και από τη γειτονιά μας πήγανε. Φασισμός. Ήρθαν να μας ντύσουν με μια στολή μπλε. Ναι, και το χαιρόμασταν γιατί ήταν κάτι καινούριο και τα βάζαμε πάνω μας ένα καινούριο ρούχο. Αλλά δεν πάβει να ήταν η στολή της ΕΟΝ. Ωραία ήταν η στολή, ένα δεκάρικο δίναμε, δώσαμε να αγοράσουμε τη στολή. Φοράμε το καπέλο μας και καμαρώναμε. Και μου έδωσαν ένα καπέλο, το κεφάλι μου τόσο. Το καπέλο ήταν τόσο, το είχε μαζέψει. Να σκεφτείτε το λύσε η μάνα μου. Το ξύλωσε και στην κατοχή μου είχε κάνει ένα παντελονάκι κοντό εννοείται. Από το καπέλο, σκεφτείτε καπέλο καλώς. Και
Κάναμε και τις προσκόπους και τη νεολαία Τσινιά, την οποία την πήγαινα, εγώ δεν μπήκα. Βλέπα τα πρόβατα και με πήρε ο πατέρας μου, λέει, μας εβολήμα να κάθομαι στον πέρα να κάνουμε. Και δεν μπήκα. Και μας υποχρέωσαν στο γυμνάσιο να γραφτούμε στη Λεόν. Υποχρεωτικά, γιατί αν δεν πήγαινες, αν δεν γράφουσαν στην αιών στα χωριά, αλλά και στις πόλεις πιο περισσότερο εμείς που είμαστε στα γυμνάσια, αλλά και εδώ στο χωριό έπρεπε να είσαι γραμμένος, αλλιώς δεν σε βοηθούσε τίποτε. Ήταν οι φαλαγγίτες, οι σκαπανίτες ήταν τα μικρά παιδιά. Με κοντά παντελονάκια, τους δίνανε ένα κολοσόβρακο, παντελόνι, μια μπλούζα και ένα καπέλο με το σήμα το φασιστικό, το τσεκούρι του. Ήμουν πρόσκοπος και μάλιστα είχαμε βγάλει και μια σχολή προσκοπική. Στον Άγιο Νικόλαο είχε δημιουργηθεί. Είχαμε ωραίες εγκαταστάσεις με τις ενωμοτείες μας, διέλυσαν τους προσκόπους. Εγώ ήμουν πρόσκοπος. Ήμουν πρόσκοπος να μας καταργήσανε εμάς. Αναγκάστηκα να πάω στην νεολαία, όλοι αναγκαστικά, με κάνανε και βαθμοφόρο, λόγω του ότι ήμουν και πρόσκοπος μέσα. Και μου είχαν αναθέσει να παίρνω το σχολείο από την Οδόνα Χανών και Θήρας, που ήταν το δημοτικό σχολείο, να το πηγαίνω παρατάξει. Έτσι, παρατάξει σε τριάδες και τους πηγαίνω στο υποδομέα που ήταν κοντά. Μας είχαν ξύλι να του φύγει και πήγαιναμε και κάναμε πόλεμο στην Αγία Τριάδα. Τα είχαμε πως πολεμάμε, had ξύλι να του φεκάκια. Στην πλαγιά της Αγία Τριάδας που ήταν ελεύθερη, ξέρω εγώ τι, και πέσαμε εδώ και εσύ εκεί. Μας βάλανε και κάναμε πόλεμο. Οι γονείς μου βέβαια είχαν πολύ εναντιωθεί σε αυτό το σύστημα και μάλιστα πήγε στο γυμνασιάρχη μου και του είπε ότι εγώ είμαι μια μητέρα, έχω και μωρό, είχε και μωρό η μαμά μου τότε, έχω και μωρό και θέλω, αφού το παιδί μου δεν πηγαίνει στο σχολείο, θέλω να κάθεται στο σπίτι να με βοηθάει. Και της είπε ο γυμνασιάρχης, κυρία μου, αν θέλετε το παιδί σας στο σπίτι, να το πάρετε και από το γυμνάσιο. Μας καλούσανε κάθε Σάββατο, κάθε Κυριακή μας κάνανε ηθική αγωγή, μας λέγανε διάφορα πράγματα για το καθεστώς του Μεταξά. Ο γυμναστής αρισχολείου ήταν εξαρτημένος από τις εντολές του Μεταξά, της ομάδας Μεταξά. Και κάναμε κάτι γυμναστικές ασκήσεις λιγάκι και έκαμε και ένα τραγούδι αιώνιοταν αιώνι. Και σε βάζει, ας πούμε, σε ένα λούκι των διαφόρων τραγουδιών όπως τα κάνανε αυτοί, των παρελάσεων, κάτι σαν τους πρόσκοπους, αλλά όχι ακριβώς. Μια φορά τη βδομάδα, κάθε Τετάρτη, δεν κάναμε μαθήματα, αλλά κάναμε τραγουδάκια, γυμναστικούλα, τέτοια πράγματα, αλλά σαν αιών. Από το σχολείο εμένα με διώξανε. Γιατί δεν ήμουν πολιτογραμμένος, ήμουν ολοδαπός. Με διώξανε. Και θυμάμαι τον Ρόζο, που ήταν στο σχολείο σε μια παράγκα, ήταν στην Αγία, του Χαρακόπου, μεταξύ Χαρακόπου και Παλαιάου Σφαγείου. Ήταν το σχολείο, μια παράγκα μεγάλη, εκεί όλη η γειτονιά μας εκεί πήγε στο σχολείο. Και με φώναξε, μου λέει, δεν μπορώ να σε κρατήσω άλλο, ή ο πατέρας πρέπει να τακτοποιηθεί ή πρέπει να φύγεις. Και με διώξαν το σχολείο, άσπριδος, και έμεινα γράμματος. Τα γράμματα μου τα έδινε το Κομμουνιστικό Κόμμα. Στον Μπούλκης έμαθα γράμματα. Και καλά γράμματα.
πέρασα ακαδημίες εκεί, σχολές μεγάλες. Και πολιτικές και στρατιωτικές σχολές. Θυμάμαι αυτό το πράγμα, μου έμενε μέσα στην ψυχή μου. Από το σχολείο. Με διώξαν από το σχολείο. Χαιρετισμός και κληρικός. Να μην είσαι αποφασιστικός. Ήταν ο φασιστικός χαιρετισμός. Ακόμη και όταν συναντιόμαστε, υποτίθεται, που δεν το κάναμε εμείς, όταν συναντιόμαστε έπρεπε να χαιρετηθούμε με ένα παιδί, με μια κοπέλα. Θα έπρεπε να το κάνουμε, αλλά εμείς δεν το κάναμε ποτέ. Δεν το κάναμε ποτέ. Οπωσδήποτε, μόλις βλέπουμε το αξιωματικό μας. Αλλά νομίζω ότι το χέρι έτσι χαιρετούσαμε. Όπως χαιρετάγαμε έτσι, γιατί πέρασε μεταξάς και μας χαιρετάει και αυτός. Ήταν με το χαιρετισμό που παίζαμε πολύ με τους καθηγητές. Δηλαδή για να πειράξουμε τους καθηγητές ήταν υποχρεωμένοι και οι καθηγητές να χαιρετάνε. Σαν εμείς, μόλις βλέπουμε τον καθηγητή, χαίρεται και τι να κάνει ο άνθρωπος. Χαίρεται και αυτός να τον και αγανάκτηση και όλοι εκεί να πειράξουμε τον καθηγητή τώρα. Δεν τον πειράζαμε, τα κάνουμε και καλά, σας χαιρετάμε. Παιδιά. Και οι καθηγητές τότε και όλοι αυτοί φοβόνταν, γιατί τους είχαν φακελωμένους. Άμα δεν έλεγες κάτι καλό για τη δικτατορία του Μεταξά, οι διπλανοί θα σε κάρφωναν. Και ουέ και λίγο να έπεφτες τότε στα κρατητήρια της ασφάλειας ή εδώ στα χωριά στην αστυνομία του χωριού. Ήταν όλοι δικτυωμένοι αυτοί υπέρ του καθεστώτος. Δεν μπορούσε να κάνεις και διαφορετικά. Είμαι αναξιωματικός, είχα και άστρο και έκανα και ένα διάστημα στην ασφάλεια αστυνομίας. Μας ρίξαν εκεί εμάς, με τον πόλεμο είμαστε στην ασφάλεια. 4η Αυγούστου αμέσως τον πιάσανε. Τον πιάσανε. Ήταν στην Δημαρχία, μάλλον στο Δημαρχείο του Κιλκής και μελετούσαν με τον γραμματέα πώς θα φέρουν το νερό στην πόλη. Ναι. Και εκεί ήρθανε και τον πιάσανε. Και έτσι άρχισε δηλαδή αυτή του, οι εξορίες του και οι φυλακές του. Εμείς χαιρόμασταν που βλέπαμε τη φωτογραφία του στις εφημερίδες. Το αίσθημα των παιδιών. Ναι, ότι ο παπάς, κοίτα ο παπάς. Κατάλαβες, αυτό μου θυμάμαι, που χαιρόμουν που έβλεπα τη φωτογραφία του. Δεν ξέραμε ότι θα αρχίσουν οι διώξεις και τα κρατητήρια. Πάμε στο σπίτι και βλέπω με τα ρούχα αυτά. Αυτό είναι πιο μεγάλος από μένα, εγώ είμαι ένα παιδί. Και μην νομίζετε ότι είναι τα παιδιά που τότε ήταν όπως είστε εσείς, μορφωμένοι στην κοινωνία, περάσατε, είδατε ορισμένα πράγματα. Δεν καταλαβαίναμε τι είναι, ούτε πολιτική, ούτε κοινωνία τι είναι ακριβώς. Πάμε στο σπίτι, βλέπω τον πατέρα μου, τον Μπαρμπαγιώργη και τον Θείο Γιάννη, δεν λέγαμε κύριε, λέγαμε Θείο. Έτσι μιλάγαμε, Θεία, Θείο, έτσι μιλάγανε οι πρόσφυγες σχεδόν όλοι. Και κοιταχτήκανε στα μάτια. Και κοιταχτήκανε δύο, λέω τι έχουνε πάθει, έτσι αγριεμένοι και δυο. Λέω τι γίνεται, τι έχουν αυτοί. Μου λέει να τα πάρετε και να τα πάτε πίσω. Έχουμε ρούχα εμείς. Θέλω να σου πω τι κάνανε. Τα πήραμε κι εμείς και τα πήγαμε στο σχολείο που ήταν οι υπεύθυνοι εκεί της νεολαίας, ο φασισμός, οι φαλακίτες. Λέει γιατί τα φέρετε πίσω. Έχουμε ρούχα. Δεν θέλουμε ρούχα. Ξεπόλυτη ήμασταν, Λέει, ξέρω, λέει, εντάξει, δεν έχετε ρούχα. Ποιος το είπε αυτά. Λέω, ο πατέρας μου. Μυαλό, που κούτσι δεν μπορούσαμε να δουλέψουμε. Μη φοβάστε, μην στεναχωριέστε, κρατήστε τα ρούχα, δεν τα θέλουμε, τα αφήσαμε τα ρούχα. Εμείς θα μιλήσουμε στους πατεράδες σας
Γιατί το λέω αυτό? Άθελά μου, αγνά, αθώα. Και εγώ και ο Γιώργος το σκοτώσαν οι Γερμανοί. Το παιδί από τον Κορίνα που λέω, οι Γερμανοί στην Πάρνηθα, εκεί σκοτώθηκε αυτός. Ανέβηκε αντάρτης, ήταν πιο μεγάλος όμορφος. Τον πήραν, εμένα δεν με πήραν. Και θα τους μιλήσει, μου λέει, του πατεράδες σας, να τους πείσουμε να τα χωριέστε. Την άλλη μέρα ήρθανε οι ασφαλίτες και πήρανε και τον πατέρα μου και τον κύριο Παναγιώτη, τον θείο Παναγιώτη, τον πήραν, τους πήγανε τα ασφάλεια. Τους κρατήσαν 2 μέρες και όταν γυρίσανε στο σπίτι ήταν σε κακά χάλια. Τους δώσανε ρετσινόλαδα, είναι αυτό που λέω, είναι. Και τους βάλανε και καθόταν σε ένα πάγο. Δεν μας είπαν τίποτα. Εμείς ήτανε να σκάσουμε. Να σκάσουμε. Τι κάναμε. Τι κάναμε. Γιατί στο λέω, σου πω για το Μανιαδάκι. Ο Μανιαδάκης ερχόταν στην εφημερίδα πολλές φορές μεσημεριάτικα. Του είχαν κολλήσει ότι έκανε ανάκριση έχοντας τον κόσμο καθισμένο στον πάγο. Δεν το έχεις ακούσει αυτό. Έτσι. Και δεύτερον, ότι τους έδινε ρετσινόλαδο. Έτσι. Και ανοίξαμε την κουβέντα αυτή, κατεβαίνοντας και μιλώντας, και μου λέει ότι αυτά είναι ψέματα, μου λέει. Εγώ μία φορά, μου λέει, κάλεσα τον δημοσιογράφο, που δεν τον θυμάμαι τώρα να το πω, ένα δημοσιογράφο που στο γραφείο του, και του συνέστησε ορισμένα πράγματα, δεν ξέρω τι, έτσι, και του έδωσε και ήπια ένα ποτήρι ρετσινόλαδο, έτσι, και τον άφησε ελεύθερο, του λέει πήγαινε σπίτι σου, και έβαλε να τον συνοδεύει κάποιος πόλεμαν από μακριά, ο οποίος κρατήθηκε και τα έκανε στο Μινιόν, που είναι το Μινιόν από τη Γενική Ασφαλεία, τότε ήταν στη Σεπτεμβρίου η Γενική Ασφαλεία. Αυτό το μόνο, μου λέει, που το έκανα για να συναντήσω, μου λέει, του έδωσε το ρετσινόλαδο και τον άφησε και τα έκανε. Δεν το πιέσει. Τώρα τελευταία γινόταν αυτά και το ρετσινόλαδο ήταν. Το ρετσινόλαδο δεν πάσει άνθρωπος. Και με τους κοψίματα και βάλανε και τον πάγο και τερανιός λέγε. Έβγαινες έξω και το έλεγες όλους, μη μιλάτε. Είδες τι έπαθε ο Μπαρμπαγιώργος, είδες τι έπαθε ο Μπαρμπαγιάννης. Καθίστε καλά, μη μιλάτε. Αυτό ήταν. Εξού και ο Μεταξάς είχε ξελοθρώσει όλους τους κομμουνιστές, τότε δεν λέγανε κομμουνιστές, δεν λέγανε κάπως αλλιώς το Κομμουνιστικό Κόμμα, όταν πρωτοεμφανίστηκε εδώ στην Ελλάδα. Τους είχε συλλάβει, άλλους έναν τον πεταλώσανε στις φυλακές της Κέρκυρας. Ήταν αυτός ο κρατούμενος, ο κομμουνιστής. Τον πεταλώσανε, πέτρα του Μουλαρίου, ο Μεταξάς. Και τα οποία πρώτα τα έκανε ο Μανιαδάκης. Θυμάμαι την αδελφή μου που ήταν 7 χρόνια μεγαλύτερη από μένα και θα γινόταν, ήρθαν οι Βούλγαροι, μου φαίνεται, στο Κιλκής γινόταν η κάθοδος των Βουλγάρων και θα έπρεπε να παρελάσει ο κόσμος μαζί τους. Και η αδελφή μου, η Ελπίδα, ήταν μεγαλύτερη από μένα, ήταν 7 χρόνια με περνούσε. Έπρεπε να πάει. Και εκεί η νονά μου της λέει, πώς θα πας, δεν πρέπει να πας γιατί σκέψου ότι ο πατέρας σου είναι στις φυλακές της Κέρκυρας και εσύ θα πας με αυτό το σύστημα, θα πας να... Είναι σαν να πολεμάς τον πατέρα σου, να είσαι εναντίον του πατέρα σου. Και θυμάμαι αυτό το επεισόδιο, δεν την άφησε να πάει, στην παρέλαση δηλαδή. Ήμουν επιστρατευμένος κατά έναν τρόπο. Μάλιστα 2 φορές
Ήρθαμε και με το Μεταξά τότε, μας καλέσαν και στην Αθήνα και κάναμε και παρέλαση όλα και λοιπά. Σε μια παρέλαση που μας έπιασε βροχή, η στολή μου βράχηκε και δεν ήταν βέβαια και η καλύτερη ποιότητα. Κόντινε τόσο το παντελόνι που ντρεπόμουν να το φορέσω και δεν πήγαινε στις συγκεντρώσεις της ΕΟΝ με αποτέλεσμα να αποκλειστώ από απουσίες. Γιατί κάθε Τετάρτη δεν γινόταν μάθημα, πηγαίναμε στην ΕΟΝ. Μη πηγαίνοντας εγώ, μου βάζανε απουσίες. Στο τέλος λοιπόν δεν μου επιτρέπαν να δώσω εξετάσεις και χρειάστηκε να πάρω πλαστό συμφωνητικό από γιατρό ότι ήμουν άρρωστος. Η μεγάλη παρέλαση Μεταξά που έπεσε η βροχή, η μεγάλη βροχή αυτή η οποία τη φάγαμε ενστάσεις στο δω Πατησίων. Δεν θυμάμαι από ευκαιρία τι ήτανε όταν πέθανε ο Μεταξάς, δεν θυμάμαι πασπιτώσεις, στη γραμμή. Είμαστε μέσα, οι οποίοι υπομείναμε τη βροχή, δεν μας αφήσανε να φύγουμε ή να διαλυθούμε, έτσι, από πάνω μέχρι κάτω, αλλά ύστερα πάρα πολλά παιδιά, ας πούμε, πνευμονίες και τέτοια, φάγαμε όλη τη βροχή. Δεν θυμάμαι τι ευκαιρία ήτανε, εορτή ήτανε, δεν νομίζω. Ή ο θάνατος του Μεταξά. Πολύ στενοχωρήθηκα που πέθανε ο Μεταξάς. Και βρίσκω στον δρόμο μια φίλη μου, μεγαλύτερη όμως από μένα, και εγώ έκλαιγα. Και με συναντάει μια στον δρόμο και μου λέει «Τι έπαθες ζωή, τι έπαθες, γιατί κλαις?» Και δεν είχα φωνή να της το πω και της λέω «Πέθανε ο πατέρας». Μου λέει «Τι έχει ο μπαμπάς σου?» Όχι λέω ο πατέρας. Να χαθείς μου λέει και με τρόμαξες. Sciorella l'amore, bella vicino a te, mi fa sognare, mi fa troppo bene, non so perché, si rosa alpina, bella montagna, anche stasera tutti non suonare, puoi svare German, vuoi salutare, addio piccine, dolce vai, gli Marle. Καμαρώναμε λοιπόν εκεί με τον Γρηγόρη Λαμπράκη και θαυμάζαμε το καράβι φρεσκοδαμένο, κατέβαζε τις βάρκες για να βγει το πλήρωμα έξω και εκείνη τη στιγμή μας ξάφνισε η πρώτη τορπίλα του Μουσουλίνη που αστόχησε το καράβι και έσκασε στους πρόποδες μας στο λιμάνι της Τίνου, στα πόδια μας. Ξαφνιαστήκαμε, δεν καταλάβαμε περί τίνους πρόκειται και η δεύτερη τορπίλα πετυχαίνει το καράβι στο κέντρο και αρχίζει το καράβι να πυροδοτείται και εμείς ένας καλός κολυμβητής κατέβηκε εκεί που έσκασε η τορπίλα και ανέβασε κομμάτι της τορπίλας που βρίσκεται τώρα στο Μουσείο Πολέμου που έδειχνε την προέλευση του εγχειρήματος του Μουσουλίνη δίπλα στο τελεσίγραφο υπήρξε και αυτή η γενναία σε εισαγωγικά πράξη του τορπίλας του καραβιού του Έλλης.
Κοίταξε, ο κόσμος βέβαια μετά το περίμενε αυτό το πράγμα. Πρώτον η έλλειπο τη βούλαξη ήταν γεγονός ότι το βουλάξανε οι Ιταλοί. Είχαν καταποντήσει τον ελληνικό λαό, δεν τον είχαν προγραμματίσει. Δεν είχαν, ενώ ξέρανε, βυθίζοντας την Έλλη στην Τίνο, ποιος την βύθισε, γιατί τη βυθίσανε το καράβι αυτό. Ξέρανε ποιος το βύθισε, γιατί βρήκαν την Οβίδα, το διάλογο ήταν, από τους Ιταλούς. Αυτός ήταν εκεί πολύ. Οι Ιταλοί μας είχαν στην μπούκα του Φεκιού, οπότε δεν εκπλαγήκαμε από αυτό. Είμαστε όμως όλοι αγανακτισμένοι γιατί ήταν οι Ιταλοί ύπουλοι, πήγαν και τορπιλήσαν την Έλλη σε μια στιγμή γιορτής και είμαστε όλοι αγανακτισμένοι και εναντίον τους. Πριν ένα χρόνο είχε γίνει επιστράτευση και ο πατέρας μου τότε έφυγε για το μέτωπο, πήγε στο μέτωπο, αλλά εκεί οι Ιταλοί είπαν ότι εμείς δεν επιτίθεμαστε σε εσάς κλπ. Γύρισε πίσω, όμως ήταν όλα, φαίνονταν ότι θα γίνει ο πόλεμος. Ήταν μυστική, γιατί το ξέρω εγώ, διότι επιστράτευσε με τον τρόπο αυτόν, με επιστολή, αδελφό ενός πολύ φίλου μου, ο οποίος κλεγόταν, πήραν τον αδελφό μου κλπ. Και ο κόσμος είχε μυριστεί γιατί έκανε τη μυστική αυτή την επιστράτευση. Είχε μυριστεί ο κόσμος ότι κάτι γίνεται, εν πάση περιπτώσει. Και χωρίς να δείξει ότι ετοιμάζεται για πόλεμο ή φοβάται για πόλεμο. Απόδειξη, βεβαίως, τρανότατη, είναι τα έργα που έκανε απάνω στην Μακεδονία. Το περιμένανε αυτό ο κόσμος. Γιατί υπήρχαν άνθρωποι εκεί, οι οποίοι διαβάζαν και εφημερίδες, άνθρωποι γραμματισμένοι. Και στα καφενεία βγαίνανε, είχαν εφημερίδες από την Άρτα και βλέπανε και διαδίδανε και λέγανε ότι ετοιμάζουν το πόλεμο. Βγήκα έξω στον κήπο και είδα ότι ήταν κόσμος μαζεμένος στην πλατεία. Τούρκοι και ό,τι Έλληνες από αυτές τις 7 οικογένειες. Αλλά ήταν οι περισσότεροι, όλοι ήταν Τούρκοι. Και είδα τον μπαμπά μου και ήταν πάνω στη βεράντα του τμήματος που υπηρετούσε. Και τους έλεγε ότι δυστυχώς οι Ιταλοί μας εκήρυξαν το πόλεμο και είμαστε σε πόλεμη κατάσταση από τις 5 τα μεσάνυχτα. Αυτή τη στιγμή γίνεται επιστράτευση, διότι δεν περιμέναμε κάτι. Και ότι ο κόσμος όταν βούλιαξαν την Έλλη είχε αρχίσει κάπως κάτι δεν σου λέει στα καλά καθούμενα κλπ. Ζήτησαν, τους άφησαν οι Αλβανοί να περάσουν, να έρθουν στα σύνορα και ζήτησαν από τον Πρωθυπουργό τότε το Μεταξά, ζήτησαν να τους παραδώσει την Ελλάδα. Ο Μεταξάς είπε όχι. Και από αυτή την ώρα είμαστε σε εμπόλεμη κατάσταση. Οι Τούρκοι τους έβλεπες και τους Τούρκους, όπως οι Έλληνες ήρθαν μέσα τους φωνάζαν ας πούμε και λέγαν όχι και θα τους κάνουν και αυτός ήταν και αυτοί όμοιοι με τους Έλληνες. Δεν ήταν κακοί, δεν ήταν αδιάφοροι, ότι δεν τους ένοιαζε που γινόταν πόλεμος εναντίον, που χτυπήσαν την Ελλάδα, ας πούμε έτσι. Ακούμε την καμπάνα τα κατούκα και να χτυπάει έτσι η καμπάνα καμιά πυρκαγιά. Τι άλλο τι.
Ήταν μια Δευτέρα που είχε κηρυχθεί από βραδύς ο πόλεμος στη μέση των διάρκεια της νύχτας και το πρωί οι σιρήνες χαλάγουν τον κόσμο. Τι σημαίνει, μας κήρυξαν οι Ιταλοί τον πόλεμο. Η σιρήνα στην αρχή έκανε και στη λήξη έκανε κατέβαινε. Μέσα στον πατέρα μου μπορεί να πάω να ψωνίσω, το άλλο στενό ήτανε, από το μπακάλι μας κάτι, 8 η ώρα. Είχα σχολείο μετά. Και δεν ξέρεις πόσο χάρηκα επειδή δεν θα έχουμε σχολείο. Και όταν ηχήσαν οι σιρήνες και είπαν ότι δεν έχει σχολείο, εγώ πήδηξα από τη χαρά μου γιατί είχαμε και πρόχειρο διαγώνιο στα λατινικά και ήμουν αδιάβαστος. Έγινε παντζολισμός, γυρνάγαμε στους δρόμους, τραγουδάγαμε. Έγινε γιορτή δηλαδή. Αντί να στενοχωρηθούμε που έγινε πόλεμος, κάναμε γιορτή. Στην Αλιτάλια, την πρεσβεία τη φυλάγανε και θυμάμαι έγινε και επίσης στην Οδόν Σταδίου είχε ένα μαγαζί του Κάφμαν. Σταδίου ψηλά προς το Σύνταγμα, έτσι, χρόνια αυτός, Γερμανός μεν, τι πουλάγε, δεν θυμάμαι, βιβλία, πουλάγε κλπ. Ναι. Και πήγανε, εγώ το έχω δει αυτό, έτσι, στην πόρτα πήγανε να τον βαρέσουν να κάνουν αυτό μέσα και έλεγε «Δεν είμαι Ιταλός», έλεγε, «Δεν είμαι Ιταλός», τους έλεγε, «Δεν είμαι Ιταλός», νομίζω είναι Ιταλός αυτός. Κάτι Ιταλία ήταν το φασιστικό, όπως το λένε, το φασιστικό. Στην Πατησίων ήταν αυτό, των Ιταλών βέβαια. Κάτι Ιταλία και κάνανε προσελητισμό κιόλας. Κάνανε προσελητισμό. Εγώ είχα ένα συμμαθητή μου εκείνη την εποχή, ο οποίος ήταν φασιστάκι. Από τη δουλειά που κάνανε τον τελευταίο καιρό, δηλαδή πριν τον πόλεμο, κάποια χρόνια πας περιπτώσει, είχαν κάνει και δραστηριότητα. Και αυτός μου εξηγούσε και μου έλεγε πας περιπτώσει, καλή την πίστη βέβαια όλα αυτά μέσα, παιδί τώρα 15 χρόνια, 14, 13 μέσα, αλλά προσπαθούσαν να φέρουν κόσμο. Ακούσαμε πόλεμος, τώρα την ίδια μέρα, μάλλον την άλλη, ήρθαν τα αεροπλάνα και μας βομβαρδίσανε. Πόλεμο, θα κηρυχτεί ο πόλεμος και φοβόμαστε πια, όλοι τρέμαμε. Πόλεμος. Τσιφτήκαν τώρα το χωριό όλο στην πλατεία του χωριού, κατάλαβες. Είχε κλάματα για τους άντρες, για τα παιδιά τους και τα ρέστα, ναι. Κράτησε αυτή η υπόθεση. Καμία ώρα σου να πάρουν κανένα ρούχο, ξέρω πότε να πάρουν, από εκεί τραγουδώντας, στο Βόλο. Στο τρένο στη Λάρισα, τότε ήταν η πρώτη στρατιά στη Λάρισα, όλοι βαζόταν στη Λάρισα και από εκεί ξεπερνούσαν. Πιζοπορία, όπως μας τα λέγαν τώρα αυτοί που τα φάνε, πιζοπορία από τη Λάρισα μέχρι την Καλαμπάκα, όλη νύχτα. Ξημερώσαν στην Καλαμπάκα. Ξεκίνησε ολόκληρη φάλαγγα και πήγανε μετά, δεν είχε ένα μαξωτό. Με τα πόδια πήρανε κάτω από πάει και πήγανε στον Άγιο. Ο κόσμος βέβαια έφευγε ο στρατευμένος με πατριωτικό αίσθημα, ας πούμε, για να πάει στο μέτωπο. Φοβερός ενθουσιασμός του κόσμου, ίσως από άγνοια, ίσως από ενθουσιασμό, ίσως δεν ξέρω τι, εν πάση περιπτώσει, και μεγάλος ενθουσιασμός στα παιδιά που πρόκειται να ντυθούν οι φαντάροι, εν πάση περιπτώσει, με πολιτικά που πηγαίνουν στους στρατώνες για να πάσουν. Αυτά 8, 9, 10 η ώρα το πρωί, θυμάμαι στα τραμ τα ανοιχτά, αυτά έβλεπες μέσα ανοιχτά τον κόσμο. Όλα τα παιδιά που θα πρέπει να πήγαιναν λόγω της ηλικίας τους, επιστρατεύονταν και πηγαίνανε με χορούς και τραγούδια στα τρένα, ανέβαιναν. Τα τρένα δεν παίρνανε καθόλου ταξιδιώτες, παρά που βαλάγανε στρατό. Ήταν γεμάτα, ας πούμε, δεν μπορούσες να ταξιδέψεις. Και κοντά οι μανάδες, αδερφάδες και γυναίκες που δεν είχαν ανθρώπους όταν φεύγανε για το μέτωπο, και αυτές πηγαίνανε κοντά να χειροκροτάνε και να στείλουν φιλιά.
και να πετάνε λουλούδια στους άντρες αυτούς που φεύγανε να πάνε στον μέτωπο. Από ό,τι θυμάμαι έτσι αμυδρά ήταν ότι είχαν η ανησυχία που υπήρχε του πολέμου, όπως για όλη την κοινωνία την τότε εποχή. Ας πούμε, δεν υπήρχαν ούτε ραδιόφωνα, ούτε τηλεοράσεις. Απλώς ο πατέρας μου διάβαζε καμιά εφημερίδα και έλεγε ότι γίνεται επιστράτευση. Το είχα μάθει από μικρό παιδί, αφού βάζαμε κρυφά και το ραδιόφωνο. 28 το Οκτώβρη είμαστε στο μετώση και πάνω στο αγόρι με τον πατέρα μου. Λέει, άμα σε πάρουμε θέλει το μουλάρι Κωνσταντή μόνο, δηλαδή βγάλουμε τις κοπρές, αδειάζουμε τον τόπο, γιατί άμα σε πάρει το μουλάρι και απομείνουμε τις. Ξεκοπρίσαμε για τη μάντρα, γιατί είχαμε τη μάντρα και τα οζά. Και έρχομαι την άλλη μέρα κάτω, λέει το μουλάρι αφαίρετε στην Κρυτσά, τα γίνουν συγκέντρωση να τα εξετάζουν και όποιο βγάνανε άχρηστο δεν το παίρνανε. Αλλά είχαν γιατρούς και αξιωματικούς. Πάει το μουλάρι ο πατέρας μου στην Κρυτσά και ήρθανε με τα πόδια. Το έλεγα πως άμα σε πάρει το μουλάρι, το πήρανε. Ύστερα μετά τον πόλεμο βέβαια μας τον αποζημιώσαν τον πατέρα. Αν θέλει να του φέρουμε μουλάρι, αλλιώς θα πάρεις 1.500 δραχμές τότε νομίζω. Ο πατέρας μου ήταν το δρόμο που έπρεπε να τον περάσει με τα πόδια. Είχε το άλογο που το πήραν στο στρατό και δεν το γύρισαν. Το γυρίζουν ακόμα. Αυτοί με τον πόλεμο που κηρύξαμε με την Ιταλία, οι δώσανε παραίτηση και πήγανε στον πόλεμο. Ναι. Τα κολόπεδα των Αθηνών, τα καλομαθημένα, που είχαν τη Δευτέρα Θεμαρχία, πήγανε με το τρένο μέχρι την Πάτρα. Περάσαν απέναντι στο Αντίριο. Τότε υπήρχε ένας μικρός σιδηρόδρομος, Αντίριο, Αγρίνιο. Πήγανε με αυτό το Αγρίνιο και μετά ξεκινήσανε με τα πόδια, με βροχή, με χειμώνα, με λάσπες. Λάσπες δηλαδή να πρέπει να βγάλεις την αρβίλα για να βγει το πόδι σου. Και φτάσανε μέχρι τη Χιμάρα. Τα καλομαθημένα παιδιά των Αθηνών. Έρχονται στη Λάρισα, μας βομβαρδίζουν οι Ιταλοί. Λακάμε και πάμε στον Πηγιό και την αράξαμε, δεν ξέρω πόσες μέρες τρώγαμε λάχανα, καρμπουλάχανα. Τίποτε άλλο και κάναμε μετά. Γιατί άμα τρως καρμπουλάχανα... Είδα πρώτα ήρθαν 2 αεροπλάνα Ιταλικά και πέρασαν πάνω από το χωριό μας και ρίξαν κάτι βόμβες στην παραμυθιά, αλλά ψήθηκαν πολύ ψηλά, φοβούνταν να χαμηλώσουν. Την ημέρα αυτή που άρχισε ο πόλεμος, εγώ παρακολούθησα τα πρώτα αεροπλάνα που πήγαν να βομβαρδίσουν την Άρτα. Επειδή το σπίτι μου, εκεί που ήμουν, είχε μια θέα που έφτανε μέχρι την Πρέβεζα, εγώ μπορούσα από τα μέρη αυτά να ειδώ και είχα ενδιαφέρον να ειδώ, γιατί ο θείος μου, ο μικρότερος αδερφός του πατέρα μου, ήταν ο σκοπευτής σε αυτό το όπλο, το αντιεροπορικό όπλο. Οι Ιταλοί όταν έρχονταν έκαναν ένα γύρο από τη θάλασσα και πήγαιναν προς την Αμφιολοχία κλπ. Και μετά πήγαιναν να κατεβάσουν πιο κάτω το αεροπλάνο για να χτυπήσει μέσα στην Άρτα. Τότε το αντιεροπορικό αυτό το σέβαζε πέρα και έβλεπες αυτά τα αεροπλάνα να κάνουν γύρω και να φεύγουν και να πάνε να ανεβούν πιο ψηλά για να βομβαρδίσουν την Άρτα. Τότε εκεί ήταν ο γυαλός από κάτω, το ποτάμι, δεν ήταν και μεγάλη Άρτα τότε. Λοιπόν, τα περισσότερα βλήματα έπεφταν στο γυαλό, στο ποτάμι. Αυτά έβλεπα εγώ. Είχε βομβαρδιστείς, ήρθαν τα Ιταλικά τα αεροπλάνα, τώρα θυμάμαι πώς, και βομβαρδίσανε και στην άλλη μεριά
Ήταν στρατός τότε από κάτω από τις Ηλιές. Ώσπου να φύγω για πάνω. Σκοτώθηκε και εκεί ένα παιδάκι Στούρνας Γιάννης. Όταν ερχόταν τα Ιταλικά αεροπλάνα είχαν καθρέφτης και με το καθρέφτης ας πούμε κανονίζαν που να πάνε να βομβαρδίσουν οι Ιταλοί. Και μας ειδοποιούν στο μεταξύ και βέβαια υπήρχε πώς θα πούμε κλιμάκιο το οποίο παρακολουθούσε. Και εμείς ως αστυνομικοί πήγαμε εκεί πέρα και τους πιάνουμε και τους δύο. Τους ανακρίνανε εδώ πέρα κλπ. Ας πούμε, και από εκεί και πέρα τώρα βέβαια εξαφανίστηκαν αυτοί. Γιατί εδώ τους Ιταλούς, τους υπήκους πιάσαν όλους και οι Αλεξάνδρ και τους είχαν κλεισμένους σαν φυλακή ας πούμε. Την ημέρα που γίνησε ο πόλεμος το πρωί φύγανε όλα τα χωριά εδώ, τα χωριά μας, φύγανε τα περισσότερα, όχι όλοι, αλλά οι περισσότεροι που μπορούσαν να κινηθούν φύγανε και κίνησαν προς τη Μακεδονία να πάνε εκεί, προς τη Θεσσαλία κάτω. Αλλά οι περισσότεροι γύρισαν πίσω. Πήγαν μέχρι το Επταχώρ και είδαν ότι δεν βγαίνει τίποτε και αναγκάστηκαν να γυρίσουν ξανά. Εν τω μεταξύ τους Ιταλούς τους είχαν διώξει από εδώ από τα χωριά και έτσι βάσταξε αυτή η περιπέτεια γύρω στις 10-15 ημέρες. Μετά ξανά γύρισαν εδώ ο κόσμος. Γινώσανε βομβαρδισμοί και επειδή σε εκείνο το μέρος βομβαρδίζανε κυρίως πολύ, μας σταματούσαν τα τρένα, μας κατεβάζανε κάτω, μας απλώνανε ας πούμε γύρω-γύρω και μόλις τελείωνε ο συναγερμός ξανανεβαίναμε και προχωρούσαμε. Κάναμε 2 μέρες από την Κομοτηνή να φτάσουμε στη Θεσσαλονίκη. Και ο αδερφός μου ήταν στο τάγμα που ήταν η Ευζώνη. Η Ευζώνη, όχι οι Τσολιάδες, οι Γερμανοτσολιάδες, η Ευζώνη που ήταν στην Αλβανία. Είχαμε και έναν αδερφό ο οποίος ήταν στην πρώτη γραμμή αντιστάθηκες στους Ιταλούς, στο Κουραζάνι, στην Αλβανία. Ήταν στα σύνορα πάνω στο πω. Και ήταν ο προπολιτής, είχε όλο πολυγόρο. Και αντέδωσε στους Ιταλούς πολύ. Σκοτωθήκαν πολλοί Ιταλοί, εκμορδοστήκαν οι Ιταλοί εδώ. Έγινε επιστράτευση και πήγε και ένας αδερφός μου από τα 3 τα πρώτα παιδιά που ήταν αδέρφια μου δηλαδή, το είχε ο πατέρας μου. Και 26 χρονών ο κουνιάδος μου σκοτώθηκε στην Αλβανία, στον πόλεμο του 40 που κηρύχθηκε ο πόλεμος. Ήταν τόσο φιλότιμος, πήγαινε στο λόχο και πέρναγε μια καταψιά τσιγάρο στον καθέναν. Κατάλαβες, δεν κοίταγε για τον εαυτό του, κοίταγε για όλο τον λόχο, για όλο τον κόσμο που ήταν εκεί στον πόλεμο. Και εκεί που σκοτώθηκε το λένε στα 3 αυγά. Στα 3 αυγά. Φεύγανε για τον πόλεμο, τους λέει παιδιά, αποχαιρετάτε το χωριό μας, τον τόπο μας, εσείς θα έρθείτε, εγώ δεν θα έρθω. Τους είπε. Και όπως πήγε να βοηθήσει έναν συνάδελφο τραυματία, του πήγε το Μερεξόπουλε. Και ενώ ο λοχαγός του φώναζε μη σηκώνεσαι από το ρύζι. Σηκώθηκε τότε στο χέρι του μουθής και του ήρθε στο μέτωπο εις πέρα. Τόσο φιλότιμος, τόσο καλός. Το ομολογήσανε οι συναδέλφοι που γύρισαν από το χώρο στο Πατριώτες από το χωριό. Ο Φρυζής ήταν ο πλέον γνωστός. Από τους πρώτους Έλληνες αξιωματικούς που σκοτώθηκε έφυπος στη διάρκεια της μάχης. Και φώναξε τότε, παιδιά πάμε, η Παναγιά κοντά μαζί μας. Ο Εβραίος είπε η Παναγιά μαζί μας και αυτό έχει μείνει σαν σλόγγαν, ας πούμε, του ηρωισμού.
πόλεμο και δεν είχαν οπλισμό αυτόν που έπρεπε. Και περιμέναν, τους λέγανε να μου θα έρθουν οι Εγγλέζοι να τους φέρουν αεροπλάνα. Ο πατέρας μου βάδισε από το Τυπελένι με τα πόδια που είχε κρυοπαγήματα, βάδισε και ήρθε στην Άρτα με τα πόδια. Πήγε στον κουμπάρο του που ήταν απέναντι από τη γέφυρα της Άρτας, πήρε πολιτικά ρούχα, ντύθηκε και μια βάρκα που περνούσε στο ποτάμι πήγαινε πέρα δόθε, πέρασε από τη βάρκα εκείνη εκεί και ήρθε στο χωριό, ήρθε στο σπίτι. Αυτό θα πει ότι ήταν πάρα πολύ θυμωμένος με τον κατακτητή που ήρθε. Είχαμε σε κάθε τάξη μία δασκάλα ή δύο αναλόγως, οι οποίες μας είχαν μάθει και πηγαίναμε από το πρωί και φεύγαμε στις 4 και πλέκαμε μάλινα σφανέλες για τους στρατιώτες. Γιατί είμαστε ανέτοιμοι. Τίποτε δεν... Και ο πόλεμος ήταν το χειμώνα κίνηση. Δηλαδή εμείς οι μικρές παραδείγματος χάρη πλέκαμε φανέλες και τις πλέκαμε μέχρι τη μασχάλη συγκεκριμένα. Γιατί δεν ξέραμε να κάνουμε όλα. Μετά το παίρναν το πλεκτό, το δίναν σε μεγαλύτερες κοπέλες και το αποτελειώνανε και εμείς βοηθάγαμε το υπόλοιπο, ας πούμε, τα ίσα μόνο. Από τη μασχάλη και πέρα δεν μπορούσαμε να κάνουμε φανέλα. Το γάντι, ας πούμε, το πλέκαμε μέχρι εδώ. Από εδώ που αρχίζουν τα δάχτυλα δεν μπορούσαμε να κάνουμε πέρα. Αλλά ήταν μια βοήθεια, γιατί οι άλλες που ξέρανε το παίρναν έτοιμο και το συνεχίζανε. Αυτό έγινε αρκετό καιρό. Ύστερα από μερικές μέρες μας καλέσανε εμάς τους μαθητές του γυμνασίου και να πάμε στο Δημοτικό Σχολείο της Ηλιούπολης και μας μίλησε εκεί, μας μίλησαν οι δάσκαλοι, μας μίλησε και κάποιος άλλος κύριος που δεν τον ήξερα, που φαίνεται ότι σαν να ήταν υπεύθυνος τώρα αυτός για αυτή όλη την κίνηση, και μας είπε ότι εμείς που είμαστε Ελληνίδες πρέπει να βοηθήσουμε με τον τρόπο μας, δηλαδή μας είπαν ότι θα έρθει ένα νομικό πρόσωπο, ήταν αυτό, η φανέλα του στρατιώτη, και θα φέρει μαλλιά και θα μπορούμε εμείς να πλέκουμε κάλτσες και πουλόβερ για τους φαντάρους. Όλα αυτά γινόταν μαζί με κάποιο σκετσάκι, κάποιο τραγουδάκι, ξέρω εγώ, και πιο πολύ τα κορίτσια εμείς θα πλέκαμε. Βλέπεις, οι γυναίκες κάνουν αυτές τις δουλειές. Τα αγόρια θα κάνανε την ψυχαγωγία μας, θα αναλάβανε την ψυχαγωγία. Τέλος πάντων, ήρθαν κάποιες κυρίες από τη φανέλα του στρατιώτη, φέραν τα μαλλιά, μας δώσαν. Εγώ τα πήρα τα μαλλιά, πήγα σπίτι μου, μου λέει, μαμά μου ξέρεις να πλέκεις, γιατί τα πήρες, ξέρεις και πλέκεις. Λέω, ούτε και η μαμά μου έπλεκε. Τελικώς, για να είμαστε συνεπείς και για να βοηθήσουμε σε αυτό που μπορούσαμε, η μαμά μου βρήκε κάποια κυρία που ήξερε που ήταν πλέκτρα, ήξερε πλεκτική, και έδωσε τα μαλλιά, μας τα ετοίμασε και τα παραδώσαμε όταν έπρεπε. Έτοιμα. Υποτίθεται ότι εγώ δούλεψα. Δεν είμαστε, παιδάκια είμαστε τότε. Μας έλεγε τα δύσκολα που είχαν στο Τεπελένι, το κρύο που είχαν, τα κρυοπαγήματα που είχαν, τους έσωσαν οι κάλτσες, οι μάλινες που έστειλαν οι γυναίκες από τα σπίτια. Και αυτό ήταν πραγματικά μια εκστρατεία που έπρεπε να στείλουν αυτά τα προϊόντα στο μέτωπο για να σώσουν τους αγωνιστές. Το 40 μας βρήκε. Ο γαμπρός μου πήγε φαντάρος και ο αδερφός του φαντάρος, οι δυο τους από το σπίτι φύγανε και πήγανε στο μάτι. Έγινε τι έγινε τότε. Ήρθαν, ο ένας πέθανε στον δρόμο. Το φέρανε στο σπίτι και πέθανε. Ο γαμπρός με τα πόδια πρισμένα, με κρεοπαγήματα και τα λοιπά. Και ας μπλέκανε οι μανάδες και οι πεθερές και οι αδερφές
να ξυλώνουν τα πουλόβερ τα παλιά που είχαμε, να κάνουν κάλτσες. Θυμάμαι στο Αίγυο που ήμουνα, πρωτού πάμε στα Εξάρχεια στην Αθήνα, όπου έγινε γιορτή, βάλαμε και την ελληνική σημαία, μόλις είχε κατακτήσει ο ελληνικός στρατός στον Αλβανικό πόλεμο την Κοριτσά. Ο στρατός είχε πολύ παλικαριά και προχωρούσε. Ιδάλλως τα μέσα εμείς δεν τα είχαμε όπως τα είχαν οι τροφοδοσίες και τέτοια πράγματα. Οι Ιταλοί ήταν πολύ καλά οργανωμένοι για να κάνουν μια τέτοια επιχείρηση. Εμείς καθόλου. Και όμως η μία νίκη μετά την άλλη ερχόταν. Είχαμε στο σπίτι μας από εφημερίδα, το είχαμε κόψει με έναν χάρτη της Αλβανίας, και γιατί οι εφημερίδες τα δίνανε αυτά και κάτι σημαίακια που τα κόβαμε γύρω-γύρω με το ψαλίδι και τα βάζαμε και βλέπαμε πως ο στρατός μας προχωρούσε, μεταυτοπίζαμε τα σημαίακια. Ήταν σαν ένα παιχνίδι για μας που είμαστε παιδιά τότε, ούτε και 15 σωστά δεν ήμουν, τέλος πάντων. Στην Αθήνα δεν ξέραμε πόσο υπέφερε ο στρατός από χιόνια και από ταλαιπωρίες. Εμείς ξέραμε μόνο τις νίκες. Ο Σωματικός Σύνδεσμος είχε την εξής δουλειά. Τότε τα τηλέφωνα δεν λειτουργούσαν, ασύρματος δεν υπήρχαν. Ασύρματο είχε μόνο η μεραρχία και το σώμα στρατού, αλλά και αυτός δεν λειτουργούσε ποτέ. Τότε τι έπρεπε να κάνει ο αξιωματικός? Έπρεπε όταν βγαίνανε διαταγές κατά τη 1-2 το πρωί να τις πάρει στα συντάγματα. Στο ένα σύνταγμα ένας, ένα σύνταγμα άλλος κτλ. Ώστε να τις μελετήσουν αυτοί για την επόμενη μέρα. Και έπρεπε να πάει μέσα στα χιόνια, μέσα στα βουνά, στις χαράδρες, να ανέβει, να κατέβει. Είχαν λοιπόν έναν οδηγό Αλβανό, ο οποίος τους έλεγε, αλλά αυτόν τον είχαν δεμένο από τη μέση για να μην το σκάσει. Πήγαινε μπροστά ο Αλβανός, από πίσω ο νεαρός αξιωματικός με το σκηνή και πήγαινε. Οι εχμάλωτοι Ιταλοί που ήρθαν στην Καλαμάτα, ο ελληνικός λαός της Καλαμάτας τους έθελεξε σαν να ήταν δικά τους παιδιά. 12.500 Εβραίοι πολέμησαν στον Αλβανικό πόλεμο, σκοτωθήκαν 560 περίπου και 3.000 περίπου τραυματίες. Αλλά οι περισσότεροι από τους τραυματίες ή από τους πολεμιστές που τελείωσε ο πόλεμος ο Αλβανικός, οι περισσότεροι από αυτούς χαθήκανε στο Auschwitz. Τους πήραν μετά σαν Εβραίους. Στον Αλβανικό πόλεμο ήταν σαν Έλληνες. Όταν τους πήραν οι Γερμανοί μετά ήταν σαν Εβραίοι. Έρχεται ένας σύνδεσμος και του λέει, κύριε Μέραρχε, εστασίασε ένα τάγμα πεζικού του 33 συντάγματος. Συντάγματος το οποίο είχε καταλάβει την κλεισούρα, που είναι σε απόσταση, λέει, 1 χιλιόμετρο πάνω σε ένα λόφο χειρωμένο. Παίρνει το μουλάρι του, γιατί ο πατέρας μου χρησιμοποιούσε ένα μουλάρι. Στην Αλβανία δεν μπορούσε να χρήσει τους άλλους. Παίρνει το μουλάρι του μόναχος του, με κανέναν άλλο, και πηγαίνει. Πράγματι, από το τάγμα αυτό είχαν φύγει οι μισοί και είχαν πάει σε άλλο λόφο με τους αξιωματικούς και είχαν μείνει οι μισοί, οι οποίοι είχαν πετάξει τα όπλα τους κάτω. Τότε λοιπόν του ήρθε μια έμπνευση. Διότι είχαν διαδώσει ότι ο μέραρχος έφυγε με το επιτελείο του, ενώ ο μέραρχος ήταν εκεί. Μόλις το είδαν, τα χάσανε. Κάθισαν λοιπόν και το κοιτάγανε έκπληκτοι. Όταν είδε ο πατέρας μου τα έχουν χαμένοι, αυτά μου τα είχε διηγηθεί αξιωματικός, τους λέει, γονατίστε! Γονατίσαν όλοι. Τους λέει, φιλήστε το έδαφος που αιματόβαψαν οι αδερφοί σας. Το κάνανε. Σηκώθηκαν απάνω. Ήμαρτε. Λέει τους πρωτετίους. Βγήκαν λοιπόν μόνοι τους ένας λοχίας και ένας στρατιώτης. Και λοχίας δημιουργήθηκε, όχι απλώς λοχίας. Και λένε, κύριε Μέραρχε, εμείς είμαστε. Εμείς τα διαδώσαμε. Κάνει στρατοδικείο αμέσως και τους του φεκίζει. Από το ίδιο τάγμα.
Δηλαδή το εκτελεστικό απόσπασμα το πήρε από το ίδιο τάγμα. Και αυτό το τάγμα ήταν το τελευταίο που έφυγε από την Αλβανία. Διότι η ημεραρχία του πατέρα μου δεν διαλύθηκε. Η ημεραρχία του πατέρα μου συντεταγμένη έφτασε στα Γιάννηνα, παρήλασε με τις σημαίες, κατέβηκε στη Φιλιππιάδα και απολύθηκαν οι στρατιώτες αντί για τις... Πότε έγινε η αναποχή? 22 στις 5 Μαΐου. Καταλάβατε, είναι η μόνη ημεραρχία η οποία δεν διαλύθηκε. Λοιπόν, και μάλιστα ό,τι τους έδωσε τα απολυτήρια και είχε καταλάβει και τις στρατικές αποθήκες της Πρεβέζης και χάριζε σε κάθε στρατιώτη, οι αξιωματικοί δηλαδή, ένα κουτί κινίνα, κάτι μεγάλα κουτιά κινίνα, το πολεμικό στο κινίνα ήταν η πανάκια. Τι είχες πυρετό κινίνα, τι αν σε πονάει το πόδι σου κινίνα και το ρετσίναλο του κινίνο και το ρετσίναλο. Τους έδωσε από ένα κουτί 1000 κινίνων. Μία σακούλα ζάχαρη, τις οποίες εσπάσαν τις αποθήκες και πήρανε, και ένα απολυτήριο. Και όποιος ήθελε έπαιρνε το όπλο του και όποιος ήθελε και υπήρχε κοντά το ένα μουλάρι έπαιρνε και το μουλάρι. Εχθροί οι Ιταλοί. Ναι. Εδώ οι Ιταλοί ήρθαν στις 7 του Γενάρη. Ένας λόγος. Και καθίσανε μέχρι που ήταλεψαν σχεδόν ο πόλεμος. Και τρώανε εις βάρος του νησιού. Δεν ήφεραν ούτε κρέας, ούτε κότα, ούτε φαΐ, ούτε μέλι, ούτε τίποτα. Ήταν 100-120 ονομάτια. Μια άλλη μνήμη που έχω είναι ότι έμενα στο Αίγυο, δεν ξέρω αν ξέρεις καθόλου, είναι κάτι σκαλάκια τα οποία κατεβαίνουν από πάνω προς τα κάτω μέχρι την παραλία. Εμένα το σπίτι μας ήταν εκεί στη μέση περίπου αυτού του δρόμου με τα σκαλάκια, που είχε γίνει πια η κατάκτηση της Ελλάδας και κατεβαίνανε 2 Ιταλοί στρατιώτες. Οπότε εγώ, πιτσίρικος, τότε ήμουνα γύρω στα 7 χρονών, άρχισα να φωνάζω «Ιταλέ εχμάλωτε, Ιταλέ εχμάλωτε». Οπότε αυτοί κοντοσταθήκανε και με πήρε ο αδελφός μου και με έκρυψε, πήγε πίσω στη βόλτα, με βάλει μέσα στο κοτέτσι για να με κρύψει. Εδώ που ήρθαν αυτοί, μόνο, ξέρεις, οι Ιταλοί ήταν άλλος κόσμος, ήταν έτσι αγαπητοί, βοηθούσαν τον κόσμο, ιδίως ψοφούσανε, ήταν έτσι αισθηματίες, βγάζαν φωτογραφίες από τα σπίτια, από την οικογένειά τους και κλαίγαν και ρε Πίκουλα και εγώ παιδιά είμαι, και αυτοί δεν ήθελαν τον πόλεμο, τους ανάγκασαν. Ύστερα ό,τι δεν είχαν πανιώτες, τέτοια ψωμιά που λέμε τέτοιοι, τα μοίραζαν στα μικρά παιδιά. Έβλεπαν μικρά παιδιά και έκλαιγαν γιατί είχαν και αυτοί τα δικά τους. Επειδή στα Γιάννενα δεν είχε πολλούς γιατρούς για να θεραπεύει τους στρατιώτες από τα κρυοπαγήματα, το κρυοπαγήμα είναι στα πόδια και στα χέρια. Φτιάξανε ένα εξτρατευτικό σώμα γιατρών χειρούργων και πήγε και καταστάθηκε στα Γιάννενα το εξτρατευτικό σώμα. Και όσοι στρατιώτες τους πηγαίνανε σε αυτούς να τους θεραπεύσουν, τους τα κόβανε τα πόδια. Γιατί τους τα κόβανε? Γερμανόφιλοι ήσατε. Επειδή να μην γίνουν καλά και να γυρίσουν στο μέτωπο. Να μειωθεί ο στρατός. Μην το παίρνετε στο αστείο, είναι πραγματικότητα. Και όπως και ας έρθει να με διαστρέψει. Γυρίσαμε και μετά από λίγο γίνεται η κυβέρνηση του Ράκαβλου, συνδικολογούνε και μας απολύουν. Πάρτε χαρτιά να γυρίσετε σπίτια σας. Δεν είχαμε υπηρετήσει. Δεν θυμάμαι κιόλας αν είχαμε ορκιστεί.
Ήταν δυναμικός ο Μεταξάς. Ναι, αν περάσαμε και ήρθαμε σε πόλεμο με την Ιταλία, ήταν αιτία ο Μεταξάς, γιατί το κυβέρνησε το κράτος. Δεν το λίστεψε. Και ακόμα το λένε ότι ο Μεταξάς του είπε το όχι. Δεν είπε όχι. Το όχι το είπαν οι φαντάροι που καβαλήκαν τα τρένα που είπαν νωρίτερα και πήγαν στο μέτωπο. Χωρίς τουφέκια, χωρίς ψωμί, χωρίς με σχέδια στρατηγικά. Αυτοί το είπαν το όχι. Και ο λαός. Μετά. Κάποιοι από τους Ιταλούς που έρχονται και τώρα, έρχονται και τα παιδιά τους και τα αγώνια, έρχονται στα χωριά να τιμήσουν τον τόπο που σώθηκε ο πατέρας τους. Το ξέρετε αυτό το πράγμα. Στα χωριά έρχονται και τώρα, ακόμα, η τρίτη γενιά.